Θέλω σήμερα να μιλήσω για κάτι που στο YouTube προκαλεί δυσανάλογο θυμό. Ηρωνία και επιθετικότητα. Όχι επειδή είναι ακραίο, όχι επειδή είναι άδικο, αλλά επειδή αποκαλύπτει κάτι βαθύτερο και πολύ πιο ενοχλητικό. Αποκαλύπτει ότι πολλοί άνθρωποι δεν έμαθαν ποτέ να σκέφτονται. Είμαι κι εγώ εδώ και απορώ γιατί με κάλεσες, γιατί έχουμε και δουλειές να κάνουμε. Σε κάλεσα για παρέα, για να μου κάνεις παρέα να τα πούμε μαζί. Καλά, παρακάτω, δεν θα πάω όλη τη μέρα μου εδώ. Καλά. Συνεχίζω. Θέλω να μιλήσω λοιπόν για την κριτική ανάλυση και ειδικά για την κριτική ανάλυση σε πρόσωπα και γεγονότα και για το λόγο που αυτή η έννοια εξοργίζει όσους έχουν μάθει να λειτουργούν ως οπαδοί και όχι ως σκεπτόμενα άτομα. Και με αποτέλεσμα, όταν βλέπουν ένα βίντεο στο YouTube, να σχολιάζουν επιθετικά, να βρίζουν, να προσβάλλουν και θα ήθελα να μιλήσουμε για αυτό σήμερα. Δηλαδή άμα τον κράζεις με ωραίες λέξεις, δεν είναι κράξιμο. Όχι παππού, αλλά άλλο το κράξιμο και άλλο η ανάλυση. Το ένα είναι ξέσπασμα, το άλλο είναι σκέψη. Ας ξεκαθαρίσουμε κάτι από την αρχή, γιατί εδώ υπάρχει σκόπιμη σύγχυση. Η κριτική ανάλυση δεν είναι επίθεση, δεν είναι ηρωνία, δεν είναι μίσος. Αυτά είναι οι εύκολες ταμπέλες που χρησιμοποιούνται από ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν τα διανοητικά εργαλεία να απαντήσουν στο περιεχόμενο. Η κριτική ανάλυση είναι διαδικασία σκέψης. Είναι η ικανότητα να παρατηρείς, να συνδέεις, να συγκρίνεις και να κρίνεις με βάση δεδομένα, συμπεριφορές και αποτελέσματα. Όχι με βάση συμπάθειες και ταυτίσεις. Εγώ πάντως, άμα δεν μου αρέσει κάποιος, ούτε δεδομένα θέλω, ούτε τίποτα. Ακριβώς. Και αυτό λέγεται γούστο, όχι ανάλυση. Όταν αναλύεις ένα πρόσωπο ή ένα γεγονός, δεν ζητάς από κανένα να συμφωνήσει. Ζητάς το αυτονόητο. Να ακούσει και να σκεφτεί. Και εκεί ακριβώς ξεκινά το πρόβλημα. Γιατί ο οπαδός δεν ακούει για να καταλάβει. Ακούει για να απαντήσει. Δεν ενδιαφέρεται για το τι λέγεται, αλλά για το αν αυτό που λέγεται απειλεί το αφήγημα, στο οποίο έχει επενδύσει την ταυτότητά του. Άμα απειλεί να το κόψουμε, να τον μπλοκάρουμε, γιατί να ασχοληθούμε. Να τον κόψουμε παππού, για να μην χρειαστεί να σκεφτούμε, έτσι. Η κριτική ανάλυση απαιτεί κάτι εξαιρετικά δύσκολο για πολλούς ανθρώπους. Να διαχωρίσουν το ποιοι είναι από το τι υποστηρίζουν. Και αυτό είναι αβάσταχτο για όποιον έχει χτίσει ολόκληρο το εγώ του πάνω σε μία πλευρά, σε έναν ηγέτη, σε μια ιδεολογία ή σε έναν δημιουργό. Όταν αγγίζεις το αφήγημα, νιώθουν ότι αγγίζεις τους ίδιους και τότε δεν συζητούν, αντιδρούν. Λογικό. Άμα μου πειράξεις την ομάδα, θα σε πειράξω κι εγώ. Ναι, μόνο που εδώ δεν μιλάμε για ομάδα, μιλάμε για σκέψη. Γι' αυτό βλέπουμε παντού το ίδιο μοτίβο. Όποιος αναλύει, βαφτίζεται αυτόματα εχθρός. Όποιος δεν χειροκροτεί, θεωρείται ύποπτος. Όποιος επισημαίνει αντιφάσεις, κατηγορείται για εμπάθεια. Όχι επειδή έχει άδικο, αλλά επειδή χαλάει τη βολική ψευδαίσθηση της βεβαιότητας. Γιατί η ανάλυση δεν προσφέρει παρηγοριά, προσφέρει τριβή. Καλή είναι η τριβή. Η τριβή κάνει και κάλους. Ακριβώς. Και οι περισσότεροι δεν θέλουν ούτε κάλους ούτε σκέψη. Ας μιλήσουμε ομά. Οι περισσότεροι άνθρωποι δεν έχουν κριτική σκέψη. Έχουν γνώμη χωρίς διαδικασία. Έχουν άποψη χωρίς εξέταση. Τους έμαθαν τι να πιστεύουν, όχι πώς να σκέφτονται. Τους έμαθαν να διαλέγουν στρατόπεδο, όχι για να αμφισβητούν το ίδιο το παιχνίδι. Και αυτό δεν είναι ατομική αποτυχία μόνο. Είναι συστημική. Άμα στο λένε όλοι, κάτι σωστό θα είναι. Ναι παππού,
Έτσι δουλεύει και η φήμη, όχι η αλήθεια. Το εκπαιδευτικό σύστημα απέτυχε να διδάξει την κριτική σκέψη. Τα μέσα ενημέρωσης απέτυχαν να καλλιεργήσουν αμφισβήτηση. Ο δημόσιος λόγος αντικαταστάθηκε από συνθήματα, ταμπέλες και κραυγές. Έτσι δημιουργήθηκε μια κοινωνία όπου η ερώτηση θεωρείται προσβολή και η σκέψη εκλαμβάνεται ως απειλή. Εγώ ένα ξέρω, ότι άμα ρωτάς πολλά, κάτι ύποπτο παίζει. Αυτό ακριβώς. Η ερώτηση έγινε πρόβλημα. Και εδώ μπαίνει ένας κρίσιμος παράγοντας που πολλοί προτιμούν να αγνοούν. Οι viral τίτλοι και ο αλγόριθμος του YouTube, του Facebook, του TikTok, γιατί ο αλγόριθμος δεν είναι ουδέτερος. Δεν ενδιαφέρεται για το αν ένα βίντεο σε βοηθά να σκέφτεσαι. Ενδιαφέρεται για το αν σε κρατά συναισθηματικά φορτισμένο, θυμωμένο, ταυτισμένο και κολλημένο στην οθόνη. Εμένα πάντως μου αρέσουν κάτι τίτλοι τύπου «Τους ξεβράκωσε όλους». Να ξέρουμε τι θα δούμε. Και αυτός είναι ο στόχος του κάθε βίντεο που βλέπεις. Οι viral τίτλοι δεν είναι τυχαίοι, είναι σχεδιασμένοι να χαϊδεύουν τον εγωισμό του οπαδού. Να του επιβεβαιώνουν ότι ανήκει στους σωστούς. Δεν απαιτούν σκέψη, μόνο αντίδραση. Και όσο πιο απλοϊκό και επιθετικό είναι το μήνυμα, τόσο πιο πολύ το ανταμείβει ο αλγόριθμος. Άμα μου λέει ότι έχω δίκιο, γιατί να το ψάξω, αφού μου λέει αυτό που θέλω να ακούσω. Ακριβώς. Και εκεί πεθαίνει η σκέψη. Έτσι δημιουργείται ένας φαύλος κύκλος. Ο θεατής ζητά επιβεβαίωση, ο αλγόριθμος την προσφέρει. Και η κριτική ανάλυση θάβεται ως βαρετή. Όχι επειδή είναι λάθος, αλλά επειδή απαιτεί κόπο. Λογικό. Κουράστηκα μια ζωή, δεν θα κουραστώ και στο YouTube. Και κάπως έτσι συνηθίζουμε να μην σκεφτόμαστε. Το πιο επικίνδυνο όμως δεν είναι χειραγώγηση, είναι η συνήθεια. Ο κόσμος συνηθίζει να του λένε τι να πιστεύει πριν προλάβει να σκεφτεί και τότε η υποταγή παρουσιάζεται ως άποψη. Εγώ πάντως δεν υποτάσσομαι σε κανέναν. Το ξέρω. Απλά επαναλαμβάνεις ό,τι σου σερβίρουν. Η κριτική ανάλυση δεν είναι ψυχαγωγία, δεν είναι χάδι. Είναι εργαλείο αποδόμησης. Και όποιος δεν αντέχει την αποδόμηση φοβάται να χάσει τη βολική του ταυτότητα. Ας το πούμε ξεκάθαρα μέχρι τέλους. Η κριτική ανάλυση δεν είναι επιλογή, είναι υποχρέωση. Και όποιος ζητά ασυλία από την ανάλυση, ζητά πνευματική υποταγή. Τελειώσαμε. Άντε, γιατί θέλω να πάω και στη τουαλέτα για χέσιμο. Δεν τελειώσαμε ακόμα. Θέλω να πω και κάποια άλλα πράγματα. Δεν θα μείνεις μαζί μας? Καλά, κάτσε και πες τα μόνος σου, γιατί δεν κρατιέμαι, φεύγω και δεν ξαχατρώω φασόλια για μεσημέρι. Καλά. Λοιπόν, και κάπως έτσι κλείνει ο κύκλος. Η κριτική ανάλυση είναι πράξη ελευθερίας και ενοχλεί. Και αν αυτό το βίντεο ενοχλεί, δεν είναι επειδή είναι άδικο. Είναι επειδή ζητά κάτι που πολλοί έμαθαν να αποφεύγουν μια ζωή. Την ευθύνη της σκέψης.